Ίσια. Τέλεια. Μπράβο, παιδί. Πολύ ωραία. Εκεί. Μπράβο, μπράβο. Άλλη σου χέρι σου. Και ίσια. Αυτό. Βλέπετε, δεν υπάρχει εδώ τίποτα. Δεν περνάει πάνω, τίποτα δεν περνάει. Αυτό είναι το ότι μπορεί να περάσει. Ωραία. Τέλεια. Ωραία. Απ' τα αρχή. Πάμε. Πώς. Το τέλος μου. Λίγο έμενε. Το τελειώνουμε. Ωραία. Πάμε όλοι. Ωραία. Χαιρετισμός. Σωστά. Πολύ ωραία. Κάτα. Τώρα. Ωραία. Μία. Δύο, τρεις. Πολύ ωραία. Ένα. Μπράβο. Βήμα. Πάνω, πλάγια, ένα, δύο. Πάλι. Μπροστά είναι. Μπράβο. Ένα. Μία, δύο. Μπράβο. Ένα. Βήματισμό. Μία, δύο γορφιές. Κάτω, πλάγια, χτύπημα. Ωραία. Και stop. Ένα, δύο πάλι. Μία, δύο, πάνω η αλλαγή. Με το αριστερό χέρι και ένα, δύο και stop. Ωραία. Και ένα, δύο. Βήματισμό, δύο γορφιές. Ο πλής με το πίσω πόδι. Μαζεύουμε και βγαίνουμε. Ένα, ωραία. Τώρα. Μία, δύο. Κάτω. Ένα, δύο. Μπράβο. Πάλι δύο γορφιές. Σωστά. Πάνω, το πρίζουμε, το αριστερό χέρι, μπράβο. Πλάγια, χτύπημα, πολύ καλό, μπράβο. Τώρα, πάλι, μία, δύο. Ωραία, μόλι τώρα, δεξί πόδι μπροστά και αριστερό χέρι. Με το τόφο μπροστά, το δεδομένο, ωραία. Μπράβο, καλά είσαι. Είμαστε εδώ. Ωραία, ο πρίζουμε, μαζεύουμε το δεξί πόδι. Προς τα δεξιά. Ναι. Βήμα. Μία μπροστά μόνο. Απόκτηση. Ένα, δύο. Αλλαγή, μπράβο. Μπράβο, αριστερό. Μπράβο. Πάλι, κάθε φορά, ένα. Το ίδιο χέρι που κάνει μπροστά, κάνει και τις αλλαγές. Πάλι. Βοηθάμε το αριστερό, το αριστερό χέρι κάνει. Μία, δύο, τέσσερις. Γροφιές δύο τώρα. Μία, δύο. Μπράβο. Ένα. Το αριστερό πόδι. Μπράβο, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Σωστά. Είμαστε στην πρώτη απόψη. Εδώ. Στον δίκαιο. Ωραία. Με βηματισμό, μία, δύο. Πολύ ωραία. Το πίσω πόδι το αριστερό. Κοιτάξτε. Είμαστε εδώ. Πλάγια τελείως. Πολύ ωραία, μπράβο. Μπράβο, ωραία. Προσέχετε, είμαστε σε αυτή τη κίνηση. Πρέπει το πίσω πόδι να κάνει αυτό. Και να είναι πάλι στη διαθέση. Κάνουμε μια στροφή. Η στροφή μπορεί να γίνει και έτσι. Πατώντας στην αρχή. Έτσι. Μπορεί να γίνει όμως πηδηχτά. Αλλά πρέπει να έρθετε πάλι στη θέση. Δηλαδή με το δεξί πόδι πίσω τώρα. Δηλαδή όπως είμαστε εδώ με το αριστερό πίσω, στη στροφή, έρχεται το δεξί πόδι πίσω. Όλοι πάλι. Στροφή, κάνει. Μπράβο. Ακόμα πίσω, εκεί. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε άλλη μια φορά, παιδιά, εδώ. Είμαστε σε αυτή τη θέση εδώ. Ένα. Ξανακάνουμε μια φορά ακόμα τη στροφή. Έτσι. Την ώρα που κάνουμε τη στροφή, κοιτάξτε αργά το κάνω. Εντάξει. Τα χέρια δεν σταυρώνουν. Έτσι. Σταυρωτά. Όπως είμαστε τα χέρια, βλέπετε. Την ώρα πάνω και πηδηχτά ένα αέρια που κάνουμε. Απέρα. Τα χέρια εδώ. Σταυρωτά. Πάμε. Έλα. Μπράβο. Εδώ πέρα. Πολύ ωραία. Μπράβο. Πολύ πίσω στα χέρια. Μια μεγαλύτερη στροφή. Ωραία. Μία ακόμα, παιδιά, πάλι. Ένα. Δώσε μια όθηση εδώ, όπως είστε, και κάντε αυτό. Και πάτε εδώ. Απευθείας στη στάση. Μπράβο. Δύο κορφιές. Μία, δύο. Προσέχετε τι κάνω τώρα. Αλλάζω πόδι. Μία. Ωραία. Κοιτάξτε με λίγο δοξά. Δύο. Σαν το προηγούμενο. Είναι διπλό. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο. Ωραία. Πάμε λίγο στην αρχική. Δηλαδή, ελάτε στην πρώτη κίνηση εδώ. Κάνουμε τη στροφή. Και έχουμε εδώ. Πολύ ωραία, μπράβο. Πόδια μου, όμορφα. Μπορεί σωστά. Γορφιές δύο. Ωραία. Τώρα το μπροστό πόδι πρώτα κάνει μία προσέξη. Το χέρι του αριστερό πάει πάνω. Ωραία. Αλλαγή τώρα. Θα αλλάξουμε χέρια. Το δεξί χέρι πάνω. Δύο. Ναι. Τώρα στροφή. Ένα. Πάλι το ίδιο. Δεν είναι. Μπράβο, ωραία. Είμαστε εδώ. Εδώ είναι το πίσω πόδι και μετά το χέρι σε απόψη.
Όχι, είμαστε. Μπράβο. Το μπροστό πέρμα ίσια. Ευθεία η στάση. Ωραία. Προσέχτε. Σατσίτα τη στάση. Κλείνει λίγο, Σατσίνη. Ωραία. Χαπ. Κλείνει το αριστερό πόδι. Μπροστά. Μπράβο. Τώρα. Χαπ. Χαιρετισμός. Χαπ. Διάστηση. Και αυτό είναι το κατά. Το τελειώσαμε μια φορά. Αυτό θα πει ακρίβεια. Πώς ορίστε. Αυτό θα πει ακρίβεια, λέω. Τέλειωσε και η κασέτα. Ναι, για φαντάσου. Πώς. Πάμε πάλι καλή επίπεδο. Δάσκαλε. Ορίστε. Είναι εύκολο να το παρουσιάσετε. Πάμε, ένα. Πάλι παιδιά είναι αυτό, άντε. Σιγά σιγά. Και ήταν το μάθημα. Μια χαρά το χτυπάει πάρα πολύ ωραία. Μέσα σε λίγη ώρα, σχεδόν το πεντελώς και είναι φυσιολογικό. Έτσι που ζητάει και το χέρι κάτι. Είναι φυσιολογικό λοιπόν. Να ξεχάτε μερικές κινήσεις. Το κάνει όλο, πολλές κινήσεις δηλαδή. Για αρχή. Ωραία, σκήνους ξέρετε πώς να το κάνω αυτό. 5 κινήσεις σήμερα το θέλει. Την άλλη μέρα είσαι άλλο μάθημα παράδειγμα, άλλες 5. Άκουμα, έτσι την πληροφόρηση θα αποδεχτούμε όλα αυτά μηνυματικά. Έτσι είναι στο κάνω μόνο σίγουρα. Δηλαδή, δεν θα μόνο. Ωραία, πάμε. Το ξανακάνουμε. Χαιρετισμό, ένα απ. Ωραία, απ, μπροστά. Ένα απ. Πρώτα, απ. Ένα, δύο, τρία. Τώρα, απ, ένα, απ. Τώρα, ένα. Μπουμπου, μπράβο, απ. Ένα. Πολύ ωραία. Μία, δύο. Πολύ καλά. Απ, ένα. Ορθές δύο μη πάτσο. Μία, δύο. Κάτω, πλάγια, χτύπημα, όπλισμα. Πάμε. Μία, δύο. Με το αριστερό χέρι τώρα πάνω. Χτύπημα, όπλισμα. Μία, δύο γορφιές. Απ, οπλίζουμε το αριστερό πόδι. Ορθές μη πάτσο. Μία, δύο, κάτω, πλάγια, χτύπημα, μικρό. Μπράβο. Ένα, δύο. Απ. Πολύ καλά. Ναι. Ωραίο. Ένα, δύο. Απ. Ωραία. Αματίς το χέρι. Τώρα όπως είμαστε ξεκινάμε από την άλλη. Ναι. Ωραία. Δεν βλέπετε. Ένα. Ορθιά μία. Πάλι, ένα. Μία, δύο. Μία. Μπράβο. Δύο. Ένα, δύο. Μπράβο. Απ. Ένα. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Σωστά. Είμαστε εδώ. Ωραία. Βήμα μπροστά, ορθιές δύο. Μία, δύο. Το πίσω πόδι του αριστερό θα κάνει το όπλισμα. Θα πιάσει τα μπροστά. Απ. Ένα. Και μένω στη στάση εδώ. Στροφή, ένα, δύο, ένα. Μπράβο. Μία, δύο. Μπράβο. Τώρα το μπροστό πόδι, μία. Και το αριστερό, δύο. Τακ, τακ, μία. Μπράβο. Ένα. Στροφή, τόπο. Μπράβο, ένα. Δύο. Ωραία. Μπροστά, πρώτα και μετά. Και έτσι πώς. Πολύ ωραία. Γιώργο. Πάμε διάδοση. Ωραία. Έλα Σωτήρη. Έλα το λίγο. Μια διάδοση. Δύο, αλλά σε μια σειρά, για να είμαστε... Έλα μια ιδέα. Ένα διάδομο κάνετε. Α, αυτό είναι. Τέλεια, πράγμα. Ωραία, πάμε στη μέση. Ωραία, κάνει λίγο αριθμό. Έτσι, εδώ, για να το πούμε καλύτερα. Πάρα πολύ σωστά. Ωραία. Ξεκινάμε εκεί. Ίσως μην ξέρετε την σημασία. Κάτι. Έτσι. Είναι καλό και η επανάληψη να γίνεται. Ωραία. Το κάνουμε. Από εκεί. Γιατί μακαριστεί μέσα. Άρα είναι πρόσχερα. Ωραία. Από εκεί. Εκεί.
και συνέχεια βεβαίως. Αυτό να κάνουμε σιγά σιγά. Αποφυγή. Τελευταία στιγμή, κοιτάξτε λίγο. Τελευταία στιγμή θα αποφυγή. Το πόδι δεν είναι εδώ. Τώρα με χτυπήσει. Μετακινούμε και έχουμε λίγο έξω. Το πίσω πόδι εδώ είναι. Στο θύμα πάει μαζί, δεν κάνει. Και πάνω φορά. Και βέβαια τώρα έχουμε συνέχεια τώρα από σήμερα. Προκάτω, αν είναι φροντεύεις. Κύρια! Σιά μέσα κατευθείαν. Δέσιμο. Έτσι. Μόνο αν το πιέσουμε να πίσω όπως έπεσε. Τώρα θα θέλουμε να πέσει, κόντρα το χέρι, όπισμα και το θέμα να πάει γειτό. Τώρα αν το πιέσουμε σιγά σιγά. Πάτε το κόμμα το κάτω, και μπορεί να καταλαβαίνει το κάνουμε μια εδώ πέρα. Το κρατάμε μέχρι κάτω δεμένο. Τελείωσε εδώ. Υπάρχει βέβαια κι άλλο εδώ αν θέλετε. Κοιτάξτε λίγο αυτό. Το καταλάβει και ο Αντώνης λίγο. Όχι, εντάξει, εντάξει. Πάμε σιγά, ωραία. Πάμε. Αγκά. Μέχρι το 1. Κύριε. 2, 3. 4. Δεν έχω φύγει τίποτα. Πώς. Πάμε σιγά σιγά. Μπράβο. Φωτιά. Μπράβο. Κλωτσιά. Πολύ ωραία. Λεβέντες. Κοντά στο γόνατο. Μπράβο, μπράβο. Τέλεια. Έτσι. Έτσι. Αυτό είναι τέλεια. Μπράβο. Πολύ ωραία. Και όχι ένα άλλο χέρι. Αυτό είναι. Τέλεια. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μια αποστάση φυσική. Φυσική. Μάθουμε τόσο το ρόλο, δεν θα αρχίσει να συνεχίσει. Υπάρχει μετά. Γιατί μπορείς τώρα να στάσεις καλά καθόλου. Και κάποιος έτσι διαφέρει στην γύρευος. Να σου πάει με στάση ακόμα. Πάτε, ναι. Ναι, είναι πρώτα και μετά. Αλλά είναι. Μπράβο. Κάτσε που είναι. Κάνε ένα παγί, δηλαδή. Να σου πιάσει ένα παγί. Έτσι, πώς είναι πρόκοτα. Αυτούς αμάτσες. Δεν πιάνει χέρι τώρα. Μόνο τα κάτσε από κοσί μετά που αν το πιάσεις. Πάμε να καλύγεις στον κακό. Εδώ είναι κάτι που πέντε χέρια έτσι τεράστια. Στον κακό, στην κορσιά αναφορά, μετά η κουτσιά. Μετά πάσουμε μέσα, στο γόνατο. Πάντα προσωπικά παιδιά στον αγώνα, και όταν ο αγώνας πάθει κάποια εξάδοση, κάνει 4-5 μήνες να θεραπευτεί. Και η προσωπική μετάει. Δεν υπάρχει πρώτο ταξίμα, θα κάνουμε κάτι έτσι να αποδείξουμε που έρχεται. Σας είναι να μάθουμε τεχνική.